Είναι τα καλύτερα σας στην εκπομπή. Είσαι καλά. Ήθελα κάτι να ξυπνήσω. Δώσ' το. Για πες. Το 66 στην Αγγλία, ας πούμε, που τους φωνάζανε ζώα. Επειδή έχουμε ακόμα πολύ πράγμα, συνεχίζουμε στην επόμενη ενότητα, παρακαλούμε. Είναι η μπαλίτσα. Κάντε εσείς subscribe. Πάρετε καμπανάκια, γράψτε σχόλια, κάντε like. Λοιπόν, παιδιά, για πάμε λίγο τώρα να ρωτήσω. Και όποιος ξέρει απαντάει Αρχίζει. γρήγορα. Ναι, είναι μικρά. Ποιοι παίκτες έχουν τις περισσότερες συμμετοχές σε Μουντιάλ? Περίμενε. Παιχνίδια. Όχι τα περισσότερα Μουντιάλ που έχουν πάει, τα περισσότερα παιχνίδια Μουντιάλ που έχουν παίξει. Περισσότερα παιχνίδια μουντιάλ που έχουν παίξει. Ναι. Οκ. Παίκτες θέλω. Μπαμ. Μέση. Ο Μέση είναι πρώτος με 26 παιχνίδια. Από τον πρώτο μέχρι και τον έκτο όλοι έχουν μείον ένα παιχνίδι διαφορά. Μήπως είναι- 26, 25, 24, 23, 22, 21. Η Νιέστα είναι μέσα. Όχι. Ρονάλντο. Μπράβο, ελάτε λίγο στην εποχή μας, Ρονάλντο. παιδιά. Ο Ρονάλντο είναι ο Κριστιάνο. Χριστιανό. Κριστιανό. Ο Κριστιάνο είναι πέμπτος με 22 συμμετοχές. Δεν υπάρχει Βραζιλιάνος. Υπάρχει Βραζιλιάνος. Όχι. Δεν υπάρχει Βραζιλιάνος. Δεν υπάρχει Βραζιλιάνος. Παίζουν λίγα μας εκείνη τότε. Δεν υπάρχει Αργεντίνος. υπάρχει. Υπάρχει Αργεντίνος. Υπάρχει. Αφού είπες, είπαμε, ο Μέση. Κι άλλο. Εντάξει, είναι κι άλλος ένας, ρε παιδί μου. Είναι κι άλλο. Για κάποιους Ροντρίγκες πιο δεν καλός είναι. από το Μέση. Ο Μαραντόνα. Ο Μαραντόνα, ναι, είναι στην έκτη θέση με 21 παιχνίδια. Α, πώς. Και ένας Ζέλερ είναι με 21. Ούβε Ζέλερ. Ναι. Ναι. Και ένας Σμούντα είναι Πολωνός. με 21 παιχνίδια έκτη θέση. Ναι. Ψάχνουμε όμως την τέταρτη θέση, την τρίτη θέση και την δεύτερη θέση. Μέσα σε αυτές τις θέσεις βρίσκεται ο αρχηγός των αρχηγών. Ένας είναι ο αρχηγός των αρχηγών. Ο Ματέους. Είναι ο αρχηγός αρχηγών. Αν εννοείς για. Άρα τότε είναι δύο. Ο Ματέους είναι στη δεύτερη θέση με 25 παιχνίδια. Ναι. Είναι ο Ματέους. Έτσι. Είναι ο αρχηγός των αρχηγών. Ο δικός μου, γιατί ο Ματέους τον πρόλαβα στα τελειώματα. Μαλντίνι. Ναι, Ιταλία. Ναι. Έτσι, Ιταλία. Με 23 συμμετοχές. Και στη θέση νούμερο 3, να το δώσω από τώρα, είναι ο πρώτος σκόρερ όλων των εποχών του Closer. Μουντιάλ. Είναι ο Κλόζερ. Παιδιά, για να είναι και πρώτος σκόρερ, κάπου θα έχει και πολλές συμμετοχές. Λίγο έπρεπε να τα. Τώρα θέλω να μου πείτε κάποιους παίκτες με τις περισσότερες διοργανώσεις που έχουν πάει Μουντιάλ. Ο Μέση. Ο Μέση, Ρονάλντο. ο Μέση είναι 5 διοργανώσεις και τώρα θα πάει στις 6. Ρονάλντο το Ο ίδιο. Ρονάλντο είναι στις 5 διοργανώσεις και θα πάει στις 6 τώρα. Πολύ καλά. Ο Τσόα είναι στις 5 διοργανώσεις και θα πάει στις 6. Μαραντόνα έχει Υποσημείωση 4. δεν έχει παίξει 2. Οι άλλοι 2 έχουν παίξει σε όλες που έχουν πάει. Α, ναι, Ο οκ. Τσόα πήγε, ήταν στην αποστολή. Ήταν απλά συμμετοχή. Ήταν στη συμμετοχή. Ο ήταν στη Μαραντόνα πρέπει να συμμετοχή. έχει 4 μουντιάλ. Ο Μαραντόνα δεν βρίσκεται στη λίστα. Υπάρχει γιατί κάποιος είναι Ιάπωνας 4. μέσα στη λίστα. οκ. Υπάρχει ένας Ο Ναγκατόμο. Νακατόμο, τερματοφύλακας. Ναι. Ναι. Συμφωνία, ας πούμε. Υπάρχει ο Νόιερ που θα πάει. Αυτοί είναι στα 4, θα πάνε στα 5. Απλά το έχουν κλειδώσει στα 5. Ναι. Οπότε μπαίνουν σε ένα μικρότερο group. Ο Μπουφόν έχει πάει σε 5, έπαιξε 4. Ναι. Έτσι. Και ο Μουσλέρα θα είναι το 5ο. Δεν έχει παίξει 2. Ο Μόντριτ θα είναι το 5ο. Δεν έχει παίξει 1. Παίξε ένα. Ουσιαστικά Μέση Κριστιάνο είναι τώρα αυτό. Όλη η φάση. Όλο το ποδόσφαιρο. Όλο το ποδόσφαιρο θα δούμε. Κατέληξε στο Μέση και στο Κριστιανό. Τελικά. Οπότε, αν δεν σα αρέσει το ποδόσφαιρο, δείτε ποιοι είναι υπεύθυνοι. Ο Μέση από το φαρμακεία και ο Κριστιανό για αυτό την τρέλα που έχει με την πάρτη του. Αυτό το πρόβλημα που έχει το τελείωτο. Αυτό είναι το. Λέξανε. Με τα φάρμακα και με τον προσωπολάγνο του εαυτού του. Ναι, με τα φάρμακα και με τον κάνω μπότοξ στους όρχες μου. Αυτό εννοώ. Ναι. Ο Ρονάλντο είναι ο ορισμός του δεν είσαι άσχημος, απλά δεν είσαι Είναι πλούσιος. ο ορισμός Ναι. του Έτσι. ναρκισιστή. ο Ρονάλντο. Ο Ρονάλντο έχει ένα Ναρκισιστής. παπάρι, ας πούμε. Δηλαδή, Για μουσείο. Πληρώνεις για να το δεις. 20χρονος πρικισμένος νιώθει λίγος μπροστά. 5 ευρώ. Και όχι για το μέγεθος, για το Το έχουμε δει. sculpture. Όχι, εντάξει. Όχι, το έχει πει ανοιχτά ότι το περιποιείται όμως. Τέλεια. Και όταν ο Ρονάλντο λέει περιποιούμε, αν κρίνεις από το έξω. Φαντάσου από μέσα. Φαντάσου από Τα μέσα. κατούγκα. Ναι. Τα πάνε κάτι νερά. Κάτι νεράιδες κατεβαίνουν και το ξερίζουν τα Λοιπόν, αρχίδια. τώρα, εδώ, Εδώ θα γίνει. θέλω να μου πείτε Τώρα. τους 5 πρώτους σκόρερ στο Μουντιάλ, παιδιά. Σας παρακαλώ και δεν θέλω ούτε να αργήσετε. Είναι ο Κλόζε. Μπράβο. Είναι ο Μίλλερ. Με πόσα? Ξέρω εγώ πόσα έχει. 16. Με 16, μπράβο. Είναι ο Κλόζε με 16. Ρονάλντο. Θα λέω εγώ τα επόμενα. Σε 4 Μουντιάλ, 24 συμμετοχές. Ρονάλντο. Δεν είναι ο Κλόζε. Δεύτερος είναι Ο Ρονάλντο. Ρονάλντο, ο Ναζάρη. φαινόμενο. Με πόσα γκολ? Το φαινόμενο. Με 15. 15 γκολ σε 4 Μουντιάλ, 19 συμμετοχές. Τρίτος. Μπαπέ. Τρίτος. Ο Μπαπέ δεν Μπαπέ. είναι. Ή Μέση. Τρίτος. Μέση. Μπαπέ. Τρίτος. Yes, Miller.
Γκέρτ Μίλλερ, πόσα? Δεν γαμιέσαι με 12. 14, όλοι έχουν ένα γκολ Α, διαφορά. είναι εκεί. Αλλά σε πιο λίγα παιχνίδια. 14 γκολ σε 2 μουντιάλ, 13 παιχνίδια. Ναι, αυτό να πω το ποσοστό του είναι Το ποσοστό τρομακτικό. του είναι τρομακτικό. Όχι όμως σαν το ποσοστό του τέταρτου Ζεστ Φοντέν. Ναι, να μου γάλα σου 13 γκολ σε ένα μουντιάλ. Σε ένα μουντιάλ τα βάλω όλα. Και δεν το πήρε. Και δεν το πήρε. Απλά. Και τη λίστα στο νούμερο 5 τη συμπληρώνει ο Μέση με 13 γκολ κι αυτός σε 5 μουντιάλ, 26 παιχνίδια. Ναι. Έτσι είναι πολλά. Βέβαια, σε ένα μουντιάλ δεν σκόραρε του 10 Τόσο καλός παίκτης. και σε 2 μουντιάλ έβαλε από ένα γκολ. Δεν μπορούσε λόγω βουβουζέλας, ρε. Και βέβαια ο Κλόζε κινδυνεύει μόνο από τον Εμπαπέ. Έτσι. Ήταν η Και ο βουβουζέλας. Κλόζε κινδυνεύει μόνο από τον Εμπαπέ λογικά ή από τον Μέση. Γενικά όμως από τον Ή και Εμπαπέ. όποιον εμφανιστεί. Υπάρχει δεκάδα. Είναι 10 παίκτες Ναι. που έχουν από 10 γκολ και πάνω. Στην έκτη θέση λοιπόν είναι ο Εμπαπέ Οκ. που σε 2 μουντιάλ και 14 παιχνίδια έχει βάλει 12 γκολ. Ουσιαστικά τον Κλόζε μπορεί να τον φτάσει και φέτο. Ναι. 4 γκολ θέλει και Δεν πάει στα νομίζω, 16. νομίζω θα τον φτάσει φέτος. Γιατί δύο Καλά, πέναλτι θα λέμε, ρε βάλει. παιδί μου. 2 πέναλτι θα τα βάλει. Ρε, εσύ, Άρα είναι στα 14 γκολ. Θέλω να πω Θα ότι βάλει θε- και 2 σε κανονική ροή. Θέλω να πω ότι η 4 γκολ ηλικιακά έχει σίγουρα. περιθώριο και για άλλο μουντιάλ. Εννοείται. Εύκολα. 7η θέση είναι ο Πελέ. Όπου έχει 12 γκολ σε 4 μουντιάλ, 14 αγώνες. Ωραίος. 8η θέση είναι ο Κλίνσμαν. Με 11 γκολ, ο Γιούγκερ, με 11 γκολ σε 3 μουντιάλ και 17 παιχνίδια. Ένατη θέση είναι ένας Ούγγρος και θέλω να το πω σωστά το όνομα του, Σάντορ Κότσιτς. 11 γκολ, 1 μουντιάλ, 5 παιχνίδια. Παραλίγο να σπάσει του Γάλλου. Παραλίγο να σπάσει του Γάλλου. 10η θέση την κλείνουν πολύ. Εγώ έβαλα έναν. Ένας μας λέει. Μπατιστούτα. Α, με Γκάμπι γκολ. Με 10 γκολ σε 3 μουντιάλ και 12 παιχνίδια. Γκάμπι γκολ για πάντα. Βέβαια υπάρχουν πολλά honorable mentions τύπου Λίνεκερ, Μούλερ, ο δικός μας, ο Τόμας, Τόμας, ο καινούριος, ναι. Είναι ένας Θεόφιλος Καμπίγιος του Περού. Θεόφιλο Καμπίγιο. Κουμπίγιας, ναι. Ο αρχηγός, ο μεγάλος αρχηγός του Περού. Είναι ένας Γρηγοράκης, ο Λάτο. Ναι. Ο Λάτο είναι τέτοιος. Πολωνός. Και είναι και ο Ραν, όλοι αυτοί έχουν από 10 γκολ. Εντάξει. Ο Κριστιάνο όμως, που έχει 8 γκολ, είναι ο μόνος παίκτης που έχει σκοράρει και στα 5 μουντιάλ που έχει παίξει. Ναι. Έτσι μπράβο. Και θα μπει μέσα να βαρέσει και το πέναλτι για να βάλει και στο έκτο. Έτσι χωρίς φάρμακα. Τώρα πάμε στην ενότητα που όλοι περιμένατε. Που τη μάθατε από την Ευρωλίγκα. Και θα μου βάλετε στη σειρά, χωρίς να γνωρίζετε, Ναι. κάμποσες ενότητες που έχω ετοιμάσει. Η πρώτη λοιπόν είναι οι νικητές. Θέλω να μου πεις η Γερμανία του 2014, από το 1 μέχρι το 5 σε τι θέση τη βάζεις? Στο 2. Στο 2. Ήταν πολύ αποτελεσματική. Dominant ομάδα. Dominant. Τη Βραζιλία του 2002. Ένα. Άσο. Βραζι- Πρώτη. Βραζιλία του 2002. Πρώτη. Ξέρω λίγο πολύ πίστα μου αναφέρεις. Πρώτη. Πρώτη. Επειδή το είδα, γιατί είπαμε να έχουμε δει κιόλας, το είδα, τη λάτρεψα, δεν ήμουν ποτέ Βραζιλιάνος, αλλά αυτή η ομάδα παρά ήταν. Μα παρά ήταν καλή. Με Ρονάλντο, Ριβάλτο, Ροναλντίνιο, ξεκινάω από αυτός και αφήνω όλο το υπόλοιπο, εκείνη την γκάμα. Ισπανία 2010. Του 10, τρίτη. Τρίτη. Ναι. Εγώ δεν την έβαζα 35η. Το λέω εγώ τώρα. Ωραία, εγώ την βάζω τρίτη. Είναι η χειρότερη ομάδα που έχω δει από μήλους μέχρι και το τελικό. Δεν υπάρχει χειρότερος νικητής διοργάνωσης που να έχω δει. Ήταν όλα τα μάτς 1-0, όλα τα μάτς με την ψυχή στο στόμα. Το Μουντιάλ του 10 το πήρανε, το Euro του 12 πήγαν και παίξαν μπάλα. Ήταν δύο διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή το Euro του 12 ίσως είναι η καλύτερη ομάδα που έχει πάρει Euro η Ισπανία. Αργεντινή του 2022, Τελευταία. πέμπτη. Ναι. Και τέταρτη λοιπόν. Η Ιταλία του 6. Ναι, το ξέρω, ήξερα ότι είναι η Ιταλία μέσα. Όσο μου αρέσει η Ιταλία, δεν σημαίνει ότι ήταν και τόσο όμορφη ομάδα συγκεκριμένη για να δει. Λοιπόν, Ένα σημείο και μετά. Μπορεί να η γάμαγαν Ιταλία- στολές, μπορεί να γάμαγαν οι παίχτες. Η Ιταλία αλλά μέχρι του εκεί. 6 είναι ο πιο άξιος νικητής διοργάνωσης που έχω δει εγώ. Οκ. Είναι το πιο στακαρισμένο Μουντιάλ. Τα ονόματα που έχουν περπατήσει και έχουν πατήσει χορτάρι στα γήπεδα της Γερμανίας το 2006, εγώ δεν τα έχω ξαναδεί, δεν θα τα ξαναδώ. Ποτέ. Και δεν ξέρω αν τα έχουν δει και πιο παλιοί. Νομίζω ότι είναι ever το καλύτερο Μουντιάλ. Ήταν η καλύτερη φάση των 8. Η τετράδα ήταν για φίλημα. Ο τελικός ήταν Ήταν καλό μου, ήταν 25 θηρία, 26. Ήταν Μοντιαλάρα. Εγώ θα περίμενα, αν το βλέπα εγώ πώς θα τα βαθμολογούσα και χωρίς να ξέρω τι έρχεται, επειδή στάδωσα τα hint, θα περίμενα να αφήσω την Ιταλία Τρίτη. πρώτη Πρώτη, με Α. διαφορά.
Όχι. Δεν υπήρχε περίπτωση. Όχι, επειδή μιλάω και για την μπάλα που είδα, την μπάλα που είδα από την Βραζιλία του 2 από αυτές τις ομάδες. Κατάλαβες πώς το έπαιξα. Ναι, εντάξει. Πάμε τώρα σε σένα να σε δω. Ναι, Θα πάμε. δούμε. Από το 1 μέχρι το 5, Λίκε. Γουλφ. Θέλω να μου βάλεις τους νικητές των διοργανώσεων. Ναι. Βραζιλία 1994. Πέμπτη. Πέμπτη. Ωραία. Εντάξει. Κλείσαμε. Έχει έκτη. Αν θες για σένα μπορούμε να το κάνουμε τώρα. Πέμπτη Ωραία. κατευθείαν. Αρρώστησε για Ωραία. Γερμανία 1974. Δεν έχω δει. Έπρεπε να τη βάλω, δεν έβγαιναν τα μουντιάλ. Εντάξει, δεν μπορώ να. Δεν έχω ξεκάθαρη Ναι. εικόνα, οπότε θα τη βάλω Τετάρτη. Τέταρτη. Ωραία. Εντάξει. Δίκιο. Γαλλία 1998. Δεν με πας αυτά που θέλω όμως. Τρίτη. Όχι, ναι. όχι, δεύτερη. Ας Όχι, πούμε, όχι, γιατί θα σε τρίτη. πάω εκεί που θες. Γιατί φαντάζομαι ότι θα ακούσω αυτό που θέλω. Αργεντινή 1986. Όχι, δεύτερη. Δεύτερη. Ναι. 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 Άλλο, εγώ, ναι. Άστο. Ναι. Ιταλία 1982. Πρώτη. Πρώτη, Σε αυτά που είπες, Σε αυτά είπα. Σε αυτά που είπα ήταν. Δίκιο. Όντως. Πρώτη, ναι. Αφήνεις την Αργεντινή το 86 δεύτερη. η πιο αποτελεσματική. Αποτελεσματική χωρίς να είναι αυτό το κουραστικό, το ξέρεις. αυτό Το το καθόμαστε δίκιο- πίσω και περιμένουμε. Είχε ο Ρώση αυτό το πρώτο σχόλιο. Ναι, είναι ο Ρώση, ναι. Ναι. Λοιπόν. Από το 1 μέχρι το 5, Οκ. χωρίς να ξέρετε ποια μπλούζα έρχεται μετά, Ωραία. θα σας δείχνω με το κινητό εμφανίσεις Οκ. Πού θα περάσω εθνικών ομάδων που ουσιαστικά αρέσαν σε μένα. Δεν είναι iconic. Σε μένα μ' αρέσανε. Αυτές μ' αρέσουν εμένα. Αυτές έφερα. Να μου πείτε Ναι. πού τις βαθμολογείτε. Από το 1 μέχρι το 5. Από το 1 μέχρι το 5. Αυτή είναι η εμφάνιση. Αγγλία 2006. 4. Ναι, 4. Το 4 με το Σταυρό Ταγίου Γεωργίου. Δεν ξέρω τι να περιμένω, αλλά έχω εγώ στο μυαλό μου. Αλλά... Αργεντινή 2014. 5. Ποτέ δεν μ' άρεσε. 2. Ποτέ δεν μ' άρεσε τα ρούχα της. Ξέρεις τι, έβαλα αυτή γιατί είναι μαύρες λεπτομέρειες. Οκ. Έχει χρυσές λεπτομέρειες. Έχει άλλο μπλε εδώ, άλλο κάτω. Δηλαδή μιλάμε είναι για μένα. Ωραία, εντάξει. Και ένα πάει για μένα. Είναι και για μένα είναι και. Ναι, το καθένα το γούστηρε. Σου λέω είναι και θέμα γιατί την προτίμησης. επέλεξα. Δεν μ' στο αρέσει, δεν μ' λέω. αρέσει. Εγώ λέω γιατί την επέλεξα. Ναι, όχι, δεν όχι. θέλω να σε πείσω ότι, ότι να σ' αρέσει. Γαλλία 1998. Πολύ ωραία. Τι είχα πει πριν. Τρίτη, τέταρτη, ξέρω εγώ. Θα το βάλω όπου πήγε. Ξέρω εγώ. Ναι. Μα δεν ξέρω, ρε άνθρωπε, τι θα δείξεις. Εγώ Έχει 5.000 τρίτη, φανέλες. άρα βγαίνει τα δύο. Μας λείπουν δύο βανέλες. Βραζιλία 1998. Το νούμερο 3 για να αφήσω το ένα στην Ιταλία που είσαι λογικά. Εντάξει, πιο πάνω από τη Γαλλία. Τι την έβαλε τη Γαλλία, δεν θυμάμαι. Ξέρω εγώ έβαλε στη Γαλλία. Έβαλε τρίτη, Άρα, ξέρω εγώ. ξέρω Άρα είναι σκέτο. δεύτερη, τρίτη, ξέρω εγώ. Ναι, δεν έχουμε ωραία. την πρώτη ακόμα. Η πρώτη είναι Μόνη της, Ιταλία μόνη 2006. μόνη της είναι αυτή. Ήτανε τέρμα καινοτόμο. Απορώ καν Τότε γιατί συγγνώμη, μπήκε θα μέσα. αλλάξω τώρα. Τι? Μπορώ. Τι, ναι. Θα βάλω τη Αργεντινή πρώτη και δεύτερη αυτή. Εντάξει. Αυτό. Εντάξει. Ναι. Ήταν καινοτόμα η φανέλα αυτή. Είχε χρυσά γράμματα, είχε μαύρες λεπτομέρειες πάλι. Ήταν κολλητοί, οι πρώτες κολλητές. Ήταν Ήτανε ιταλικό αυτός στυλ. που έδινε συγκεκριμένα Καρφί από το ένας Μιλάνο, Γκάμις. Ντε Αρμάνι, Ντόλτσε Καμπάνα. Και Κάποιος. Δεν ξέρω, όχι. Η Πούμα. Και Πούμα. Η Πούμα. Λοιπόν, ναι, αυτή είναι η Αργεντινή, παιδιά. Ναι. Νομίζω ότι δεν ξέρω. Αυτή και αυτή που φοράω τώρα εγώ. Πρέπει Αυτή να που είναι. φοράς είναι πιο ωραία από αυτό το πράγμα εκεί. Θα σας πω από 5 διαφορετικές διοργανώσεις το καλύτερο γκολ που μπήκε. Αχα. Να τα βαθμολογήσουμε και τα γκολ. Ωραία. Εντάξει. Παίζει κάπου εδώ, Όχι, θα τα πει και μετά θα βαθμολογήσουμε. Δεν πέφτουμε στην παγίδα συνέχεια που δεν ξέρω τι θα μου έρθει μετά. Αυτό είναι το Αυτό είναι το κόλπο. Αυτό είναι το κόλπο. Αυτό είναι το κόλπο. Ρε, εντάξει, Λοιπόν, μια πάμε. και αφού δεν ξέρεις θα σου έρθει μετά, Βέβαια. Ας έρθει θα πρώτα σου αυτό. πω το 2004 του Χάμες Ροντρίγκες εναντίον της Ουρουάη. Είδες, δεν ξέρω τι θα έρθει μετά. Θα το ρισκάρω, θα το βάλω τέταρτο. Τέταρτο, Ναι, θα το βάλω Είναι τέταρτο. από τα κλειδωμένα ένα, αλλά όχι, θα το βάλω δεύτερο. Είναι πολύ καλό γκολ, παιδιά. 2002 Ροναλντίνιο. Το φάουλ στο Σίμαν. Το φάουλ στο Σίμαν. Ronaldinho takes and David Seaman's call off his line and Brazil take the lead. Έχω στο μυαλό μου πράγματα. Ναι. Είναι τρομερή Στο έμπνευση. μυαλό μου πράγματα. Είναι έμπνευση. Ναι, είναι έμπνευση. Εγώ θα το βάλω. Πέμπτο. Πέμπτο. Επειδή είναι στημένο, ναι. Είναι στημένο. Θα το βάλω τρίτο. Παρά είναι καλό. Είναι στημένο. Και το έχει σημαδέψει. Ωραία. Ωραία. Έτσι δείχνει.
Κουαλιαρέλα 2010 εναντίον της Παραγουάης. Τελευταία αγωνιστική των ομίλων. Ένα τσίπημα που κάνει μακριά από την περιοχή. Δεν το θυμάμαι. Λόμπα είναι. Γάμα, ναι. Λόμπα, Παιδιά, δεν το θυμάμαι. Θα το βάλουμε να το δείτε. Ναι. Δεν θα το βάλω στην πεντάδα. Δεν υπάρχει στην πεντάδα για μένα αυτό. Ναι, αλλά στο έχει πει. Για μένα. Επίτηδες το βάλα. Στο 4. Επίτηδες το βάλα. Στο 4. Εσύ τι έχεις δώσει τώρα? Εγώ έχω δώσει 4 του Ροντρίγκες και 5 του Ροναλντίνιο. Και έχω αφήσει το 1-2-3. Σου πήγε 3 αυτό. Όχι, τι, έτσι με το ζόρι. Ναι. Σοβαρά. Έτσι τώρα. το παιχνίδι. Έτσι το παιχνίδι. Είναι 5 Μάπα το παιχνίδι. είναι παιδιά. 5 υποχρεωτικές επιλογές. Παιδιά, Μαραντόνα 1986. Ένα. Τους πέρασε όλους. Ένα. Ένα. Το ένα, παιδιά. Αυτό το έβαλα γιατί είναι. Τους πέρασε Όλους. Τους πέρασε. Ένα. Τους πέρασε όλους. Πήρε την μπάλα πίσω από το κέντρο και Τους τους πέρασε πέρασε πίσω από το όλους. κέντρο όλους μέχρι το τέρμα, μέχρι και τον τερματοφύλακα. Σε Μουντιάλ σε φάση των 8. Έτσι. Νούμερο 1. Και αφήνετε νούμερο 2, εσύ όχι. Εγώ 5. Εσύ το 5. Ναι. Ποιο είναι το Του δύο? Μπέρκα με την Αργεντινή το 1998. Ναι. Φοβερό, Ναι. αλλά αφού τα διάλεξε έτσι. Αυτό, εγώ την έχω. Εσύ Είχα την τριάδα στο μυαλό μου. περίμενες αυτό Είχα σου. πρώτο του Μαραντόνα, δεύτερο αυτό και τρίτο. Αφού δεν παίζει, τι να το πω. Ναι. Του Φαμπέρση με την. Την κεφαλιά Και παλιά, πτεράκια. Ναι. Ανάμεσα στο Φαμπέρσι ή Τι- του Κουαλιαρέλα. τι- Αλλά λέω αφού έβαλα το 14 το Μουντιάλ Ναι. του Χάμες, να βάλω από άλλο Μουντιάλ γκολ. Ξέρεις τι ήθελα να πω, συγγνώμη τώρα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εμένα η τριάδα μου, τα γκολ, δεν έχουν ούτε τόσο τύχης. Ναι. Είναι όλα 100% ικανότητα. Η ικανότητα του παίχτη. 100%. Σωστό. Του Χάμες δεν είναι ότι δεν είναι ικανότητα. Όταν πιάνεις ένα σούτ όμως από τα 30 μέτρα, Θέλει και σίγουρα θες την τύχη. Επειδή πήγε εκεί που πήγε. Σίγουρα θες την τύχη. Ο άνθρωπος μαγιά του, έτσι δεν το συζητάμε τώρα, έχει γράψει αυτό το γκολ. Αλλά καταλαβαίνεις ότι παίζει ένα μεγάλο ποσοστό τύχης. Στο γκολ του Μπέρκαπ υπάρχει μόνο καλλιτεχνία. Ναι, Είναι απίστευτο γκολ του Μπέκα. Όλο. Υπάρχει κάποιο το θυμάσαι. Ναι. Με την Αργεντινή. Ναι, μπορεί. Ναι. Στο πάρισμα από 45 Και σε μέτρα ποιον. μπάλα. Και σε ποιον. Την έχει Στον Αγιάλα, κατεβάσει ποιον από τα έχει 50 αδειάσει. μέτρα. Ναι. Που την περνάει σε πιο μπροστά του. Πώς πλασάρει. Μπροστά του είναι ο Μπούγκιμαν, έτσι, ο Αγιάλα. Ο Αγιάλα. Ναι. Ωραία. Συν την περιγραφή τα Δηλαδή, που σου ναι, πούζει. του Φαμπέρση είναι ότι έχω πάρει το πινέλο Ναι. και έρχεται εκεί. Αλήθεια. Σε γάμισα. Σου λέγεις ένα καλύτερη φίλη. Έτσι πάντως κάνουν οι φώκες, Και έτσι βήχουν οι καπνιστές. Μια χαρά. Θα το τι να πω. Τι κάνει ο μαθής. Δεν το κράτησα γιατί είσαι ήδη. Μη σε φέρω σε δεύτερη δύσκολη θέση. Τι ωραία που θα με χωρίσει η Ματίνα μου σπάσα από... Σκέφτηκα την ώρα που έπεσε το κομμάτι, λέω τώρα μην το πονάει στο κομμάτι και μείνει.